Με μια λακωνική ανακοίνωση Πρόεδρια της Δημοκρατίας, το απόγευμα έκανε γνωστό ότι ο Πρόεδρος Νίκος Χριστοδουλίδης αποδέχθηκε την παραίτηση της αναπληρώτριας κυβερνητικής εκπροσώπου Δόξας Κομοδρόμου. Υπέβαλε σήμερα την παραίτησή της στον Πρόεδρο της Δημοκρατίας Νίκο Χριστοδουλίδη η αναπληρώτρια κυβερνητική εκπρόσωπος κυρία Δόξα Κομοδρόμου. Η παραίτηση της κυρίας Κομοδρόμου έγινε αποδεκτή από τον Πρόεδρο της Δημοκρατίας. Κυρία Κομοδρόμου, μετά το σάλο που προέκυψε με το ζήτημα των υπεροριών της επιστολή της προς τον Πρόεδρο της Δημοκρατίας, ανέφερε ότι δεν είχε άλλη επιλογή από την αποχώρησή της από το κυβερνητικό σχήμα. Μάλιστα, στην επιστολή της, η τέως πλέον αναπληρώτρια εκπρόσωπος υποστηρίζει ότι οι βολές που δέχθηκε αποτελούσαν μέρος ενός καλωστημένου, όπως η ίδια υποστηρίζει, σχεδίου που ενορχιστρώθηκε με στόχο για να πλήξει τον Πρόεδρο Χριστοδουλίδη την κρίσιμη ώρα που ο ίδιος έδιδε μάχη στη Νέα Υόρκη για το Κυπριακό. Μιλώντας στον Αντένα, η κυρία Κομοδρόμου ανέφερε πως επιστρέφει στα καθήκοντά της στο Πανεπιστήμιο Κύπρου, έχοντας ήσυχη την συνείδησή της, καθώς κινήθηκε στο πλαίσιο των προνοιών του νόμου για τη δημόσια υπηρεσία, χωρίς, όπως επέμεινε, να επιβαρύνει το δημόσιο ταμείο έστω και με ένα σεντ. Το πρόσωπο που θα αντικαταστήσει την κυρία Κομοδρόμου αναμένεται να ανακοινωθεί τις επόμενες μέρες. Οι πολιτικές ευθύνες δεν εξαντλούνται με την παραίτηση της αναπληρώτριας κυβερνητικής εκπροσώπου, αναφέρει σε ανακοίνωση του ΑΚΕΛ, το οποίο επιρρύπτει ευθύνες στον Πρόεδρο της Δημοκρατίας και τον κυβερνητικό εκπρόσωπο. Κάτι το οποίο επεσήμανε με ανάρτηση στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης και ο Γενικός Γραμματέας του κόμματος Στέφανος Στεφάνου. Η Δόξα σε ρόλο Ιφηγένειας παραιτήθηκε ως έπρεπε, αλλά στην ουσία θυσιάστηκε για να διαγραφούν οι πολιτικές ευθύνες αυτών που έλαβαν τις αποφάσεις στο θέμα των υπεροριών. Η κοινωνία απαιτεί αλήθειες και πραγματική ανάληψη ευθυνών. Η Κοινοβουλευτική Επιτροπή Οικονομικών στην πρωινή της συνεδρίαση αποδέσμευσε κατά πλειοψηφία τα κονδύλια για τους υπαλλήλους της Προεδρίας της Δημοκρατίας, με εξαίρεση αυτά που αφορούν τις υπερορίες για τις κυρίες Δόξα Κομοδρόμου και Μαρία Στατιώτη, προσωπική συνοδού της πρώτης κυρίας, τα οποία αποσύρθηκαν από πλευράς κυβέρνησης.